Σηκώνει το χέρι. Όχι. Δεν έχει 30 λεπτά, 5 λεπτά έχει κυρία Αβραμάκη. Εγώ βλέπω εδώ πώς έχει. Λοιπόν, θα ζητήσω κι εγώ λίγο ανοχή στο χρόνο, γιατί είπε πολλά ο προλαλήσαντας, αλλά δεν μπορώ, ο προλαλήσας, ναι, δεν μπορώ να αντισταθώ και να μην ξεκινήσω την ομιλία μου και με το Σίκο Αντρέα για να δεις Λοβέρδο και Άδωνη μαζί, παραφράζοντας λίγο τα προηγούμενα. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Είναι απερίγραπτο το θράσος σας μετά που η Νοβάρτης παραδέχεται και πληρώνει 310 εκατομμύρια στην Αμερική, λέγοντας καθαρά και πεντακάθαρα, εκτός και είστε και φιλόλογοι κάποιοι από εσάς, δεν μπορείτε να διαβάσετε την απόφαση, λέει ότι χρησιμοποίησε τον αξιωματούχο 1, τον Φρουζή, τον αξιωματούχο 2, κάποιον άλλον, για να επηρεάσουν το Μανιαδάκη που ήταν συνεργάτης του κυρίου Γεωργιάδη, για να επηρεάσει την κυβέρνηση, την αλλοδαπή κυβέρνηση, για να προφυλάξει την Νοβάρτης να προσπορήσει παράνομο όφελος εναντίον άλλων εταιριών και αμερικάνικων με βάση το τάδε άρθρο που αφορά πολιτικά πρόσωπα. Και μετά από αυτό, μετά από αυτή την απόφαση, τολμάτε ακόμα, αλλά έτσι κάνουν οι ένοχοι, τολμάτε ακόμα να μιλάτε για σκευωρία. Μετά από αυτή την απόφαση της Αμερικανικής δικαιοσύνης. Και σας είπε και ο παπάς προηγουμένως, λεφτά θα ζητήσετε από την Νοβάρτης, που καθοδηγήθηκαν, γιατί ποια είναι η ιστορία, γιατί πληρώνει στην Αμερική λεφτά. Πληρώνει γιατί κατεύθυνε, όπως λένε τα βίντεο με το Φρουζή, έχουμε ανθρώπους, μας πληροφορούν και παρεμβαίνουμε. Είμαστε στο think tank των επιχειρήσεων του Σαμαρά, με τον κύριο Πτωχό και τους άλλους. Ποια ήταν η πολιτική απόφαση? Η τιμολόγηση. Η τιμολόγηση. Λοιπόν, ακούστε, μαγκές του τύπου, εγώ παρετούμαι από την ασυλία μου όταν, επειδή έχουν γίνει δύο εκλογές το 2015, ξέρετε ότι η απιστία που είναι αυταπόδεικτη δεν μπορεί να αναιρεθεί από κανέναν. Αυταπόδεικτη. Έχει παραγραφεί, θα τις πουλάτε αλλού κύριε Γεωργιάδη, διότι με το Harvard Project βάλατε 10 φάρμακα, αλλάζοντας υπουργική απόφαση που πήραν τιμή και αποζημιώθηκαν εδώ. Και κάνατε απιστία στο δημόσιο. Με το Λουσέντης που σας έλεγε ο ΕΟΦ ότι πρέπει να τιμολογηθεί 500 ευρώ, φτιάξατε υπουργική απόφαση και είπατε θα πάει με την άλλο τρόπο τιμολόγηση και το τιμολογήσατε 850. 350 ευρώ διαφορά το ένα κουτί. Ένα φάρμακο που έκανε τζίρο 30 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Δηλαδή τα 10 εκατομμύρια μιας χρονιάς ήταν διασπάθηση χρήματος του ελληνικού δημοσίου. Αυτό είναι απιστία. Αυτό είναι απιστία. Και προφανώς δεν τα έκανες για την ψυχή της μάνας σου. Ούτε για να καλύψεις. Μη σηκώνεις πάλι το χεράκι, το κάνεις αυτό σαν βουλευτής. Το κάνεις σαν υπουργός. Πάρε το χεράκι, πάρε κάτω το χεράκι. Κάτσε να παημένος. Λοιπόν, και προφανώς αυτό δεν το έκανες γιατί θέλεις να καλύψεις τους ανθρώπους και τη φαρμακευτική, τους ασθενείς. Γιατί επί των ημερών σου και των προηγούμενων ήταν που ψάχνανε οι καρκινοπαθείς χημειοθεραπείες στα κοινωνικά φαρμακεία και στα φαρμακεία αλληλεγγύης. Τα οποία είχαμε στήσει εμείς και άνθρωποι της αριστεράς για να τους καλύψουμε όταν τους πέταγε στον δρόμο. Και καλύψαμε τους ανασφάλιστους με αυτό που κάναμε. Τολμάτε και μιλάτε. Δηλαδή, εδώ χρεοκόπησε η χώρα. 300 δις. 85 δις, όχι με δικούς μου υπολογισμούς, με αλλωνών υπολογισμούς, ήταν το παραπάνω χρήμα που πληρώσαμε στο χώρο της υγείας μέσα σε μια 20ετία. Από αυτά, 32 δις ευρώ ήταν για το φάρμακο μόνο. Τα παραπάνω που πληρώσαμε, που ξεκίνησε από το 97 με το Σιμίτι και έφτασε μέχρι τις δικές σας μέρες. Αυτό το πράγμα. Και τολμάτε να λέτε
ότι δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή εδώ η χώρα χρεοκόπησε το σκάνδαλο της φαρμακευτικής δαπάνης, γιατί έτσι πρέπει να το λέμε, γιατί είναι και άλλες εταιρείες που φάγανε, έτσι, είναι παγκόσμιο. Εσείς με τις υπουργικές σας αποφάσεις προφυλάξατε όταν περικόπτατε τους άλλους, προφυλάξατε την Οβάρτης. Αυτό κάνατε. Πουλάγει η Νοβάρτης 130 εκατομμύρια, η ΣΕΠΡΑ 130. Πουλάγανε άλλοι 70, η ΣΠΡΑΤΑΝΕ 10. Με τις τιμές των φαρμάκων στην τιμολόγηση και ο Λοβέρδος με τον Τασίγνα και μια σειρά από άλλα φάρμακα και τον Τζιλένια και όλα τα άλλα. Ναι, κοίταζε τον Ιδρύτη τα βοήθεια. Λοιπόν, και αυτά που κάνεις εσύ μετά, έτσι προφυλάχτηκε η Νοβάρτης. Γι' αυτό έβγαινε ο Φρουζής στο βίντεο και λέει: οι άλλοι πάνε κατά διαόλου, αλλά εμείς πάμε καλά. Πάμε καλά γιατί έχουμε σχέση με την κυβέρνηση και πάμε καλά. Και αυτό έγινε επειδή είσαστε καλοί άνθρωποι. Και δεν υπάρχει πολιτική ευθύνη, δεν υπάρχει ποινική ευθύνη για αυτή τη διασπάθηση, την περίοδο που σπαρασόταν μια κοινωνία, εσείς να προφυλάσσετε την Οβάρτης. Άλλο είναι το πρόβλημά σας. Εσείς σήμερα εκδικήστε και τους πολιτικούς σας αντιπάλους με μια ευκαιριακή πλειοψηφία, γιατί έχει ο καιρός γυρίσματα και ο χρόνος σε εβδομάδες, εκδικήστε εκείνο το κομμάτι και ένα κομμάτι των δικαστών οι οποίοι τόλμησαν να ερευνήσουν τους νόμιμους ιδιοκτήτες της χώρας. Γιατί εκεί το θέμα σας. Δεν περιμένατε ποτέ ότι η αριστερά θα έπαιρνε την κυβέρνηση σε αυτή τη χώρα και ότι θα απελευθέρωνε τη δικαιοσύνη από το να ψάξει αυτούς που τη χρεοκόπησαν. Τα 300 δις ευρώ χρέος μέσα σε μια 20ετία πώς μαζευτήκανε? Επειδή δεν τα πήρε κανένας. Επειδή δεν υπήρχε κανένα σύστημα διαπλοκής. Επειδή εδώ ήταν όλα αγγελικά πλασμένα. Επειδή τα δημόσια έργα δίνονταν χωρίς υπερτιμολογήσεις. Επειδή οι αγορές των οπλικών συστημάτων γινόταν χωρίς υπερτιμολογήσεις και χωρίς μίζες. Επειδή στο φάρμακο είχε στηθεί όλο αυτό το πανηγύρι με τις υπερτιμολογήσεις υλικών που φεύγανε 50 ευρώ από την Κίνα, 300 ευρώ στις ΗΠΑ και 6.000 ευρώ να τα πληρώνει το ΙΚΑ εδώ. Αυτό έγινε έτσι μοναχό του και το κάνανε οι γιατροί. Το έκανε δηλαδή μόνο ο άντρας της Ράικου που συνταγογράφησε 1,7 εκατομμύρια ευρώ φάρμακα, όχι μόνο της Νοβάρτης, σε μία χρονιά, χωρίς να δει το 95% των ασθενών και ξέρει πια ότι από το 1,7 εκατομμύρια έπαιρνε το 30%. Θα μπορούσε να το κάνει ο άντρας της Ράικου αυτό, αν ο κύριος Γεωργιάδης, ο Αβραμόπουλος, ο Λοβέρδος, όλοι αυτοί που χρημάτισαν υπουργοί υγείας, δεν είχαν κάνει μια τέτοια επιτροπή στο δελτίο τιμών που να τους επιτρέπει σε αυτούς τις εταιρείες να έχουν χρήμα παραπάνω και για να μπορούν να δουν τους γιατρούς. Έτσι έγινε. Και έτσι χρεοκόπησε η χώρα. Πετάξατε στην αποστροφή του λόγου σας για τον Κελπνό. Και εδώ θα μπω στο θέμα της δικαιοσύνης, γιατί προσέξτε. Σήμερα κουνιέστε, γιατί όντως αυτή η χώρα χρεοκόπησε, γιατί το πολιτικό προσωπικό ήξερε πως και σήμερα να κλέψει η δικαιοσύνη θα τελειώσει σε 20 χρόνια. Θα είναι φαγωμένα, χωνεμένα. Δεν είναι όπως στην Ισπανία, που σε 2,5 χρόνια όταν βρήκανε κάποιους τουραχώνια, τα έχουν πιάσει, τελεσίδικησε και έπεσε η κυβέρνηση. Εδώ η Ζήμες ξεκίνησε το 92, το 2006-2002, το 18-19 η δίκη. Χωνεμένα όλα, από τα τηλεφωνικά κέντρα μέχρι τις μίζες. Αυτό ξέρατε και γι' αυτό χρεοκόπησε. Είναι ψέμα, γιατί λέτε, είναι ψέμα ότι τώρα το μεικτό κλιμάκιο, όχι ο Πολάκης, το μεικτό κλιμάκιο λέει ότι, και έχει πάει αυτό στην αρχή διαφάνεια, τώρα την καινούργια που φτιάξε για να τα κουκλώσει όλα και το διαβίβασε επιτέλους τον Νοέμβριο στην δικαιοσύνη, και η οποία το ψάχνει κι αυτό. Είναι ψέμα ότι στο Κελπνό τα χρόνια 9 με 14 υπάρχουν 90.156.775 ευρώ που δεν ξέρουμε πού πήγανε. Και είναι και η χρονιά σας. Είναι ψέμα όταν έβγαινες εδώ και κούναγες στο δάχτυλο, για σας μιλάω κύριε Γεωργιάδη, ότι αυτή η προσλήψεις του Κελπνό, οι 23, δεν ήταν μόνο 23 κι άλλες, ήταν 23, ήταν από τη χορηγία της Αστέλο Ντέρ, που αποδείχτηκε ότι ήταν από πληρωμή από την Εθνική Τράπεζα, γιατί βγήκαν τα εξτρέ, ότι ήταν οι 18 από τους 23 ήταν παραπάνω μετακλητή που πήρε στο γραφείο σου. Με συγκεκριμένο τρόπο. Οι 18 από τους 23. Και ασκήθηκε δίωξη γι' αυτό. Και ασκήθηκε δίωξη και στον Πουλή και στη Θεοφυλάτου και στον Παπαδημητρίου και σε όλη εκείνη τη συμμορία της οποίας πολιτικός προϊστάμενος και καθοδηγητής ήσουν εσύ. Αυτό δεν έγινε. Δεν είχε ασκηθεί η δίωξη. Η οποία ακόμα δεν τον έχουν καλέσει τον Πουλή. Όπως δεν έχουν καλέσει και το Φρουζή.
το οποίο το βρήκανε 40 εκατομμύρια τροφοδότη λογαριασμό, το οποίο όμως δεν τον έχουν καλέσει, γιατί αν τον καλέσουν πρέπει να τον συλλάβουν, και αν τον συλλάβουν θα σας δώσει όλους. Γιατί αυτό έχει γίνει. Αυτό έχει γίνει. Και αυτή είναι η δικαιοσύνη η οποία υπήρχε και σε αυτό το σύστημα πατήσατε. Ακούστε. Σε αυτό το σύστημα πατήσατε και σήμερα προσπαθείτε σαν τις τροφοκάμιλους να χώσετε την κεφαλή σας μέσα στην άμμο και βάζοντας τα ΜΜΕ, τα οποία ελέγχετε και τα οποία τα έχετε ταΐσει όχι με 20 εκατομμύρια, 80-90 εκατομμύρια ευρώ έχουν εισπράξει μέχρι στιγμής. Τα ΜΜΕ με τα πετσόδεντρα. Δεν έχουμε λεφτόδεντρα, έχουμε πετσόδεντρα όμως. Έτσι. Λοιπόν, να φωνάζουν και να ουρλιάζουν αντίον. Λοιπόν, ακούστε τώρα για να το τελειώνουμε. Δεν είμαστε ίδιοι και ούτε θα γίνουμε. Ναι, είναι δύο κόσμοι που συγκρούονται. Είναι δύο κόσμοι. Γιατί εσείς είστε η παράταξη του σκληρού μετεμφυλιακού κράτους, των πιστοποιητικών κοινωνικών φρονημάτων, του πραγματικού παρακράτους των Κοντζαμάνιδων που δολοφόνησε τον Πέτρουλα, που δολοφόνησε τον Λαμπράκη, που δολοφόνησε τον Ντεμπονέρα, που έχει στήσει όλο τον παραμηχανισμό για να ελέγξει το κράτος. Και εμείς είμαστε η παράταξη της δημοκρατίας, της κοινωνικής δικαιοσύνης, των εργαζόμενων, της νεολαίας, της μικρομεσαίας αγροτιάς, των επιστημόνων που παλεύουν με τον ιδρώτα τους να ανέβουν και όχι με τις μίζες, τους κολλητούς, τις σχέσεις με τις εκκλησίες, με τις μασονίες και με όλα αυτά που είστε εσείς. Εμείς δεν θαυμάζουμε τον Πατακό, εμείς θαυμάζουμε τον Βελουχιώτη. Ναι, είμαστε δύο κόσμοι. Και εμείς έχουμε ηθικό πλεονέκτημα. Και σας κοιτάμε όλους στα μάτια. Και σας λέμε, βρείτε μας ρε κάτι, εμάς. Εσείς μας δώσατε 300 εκατομμύρια ευρώ ταμείο και εμείς σας παραδώσαμε 37. Γιατί εμείς δεν κλέψαμε. Εσείς φάγατε και τα πόμολα και τα παραθυρόφυλλα και τις κολόνες. Γι' αυτό χρεοκόπησε η χώρα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, επειδή έχουν ζωρίσει τα πράγματα, έχουν ζωρίσει τα πράγματα με τους Τούρκους, γιατί πήραμε πέρυσι απόφαση για να υπάρξουν κυρώσεις μαζί με τον Αναστασιάδη, τις οποίες δεν τις ενεργοποιήσατε. Βγαίνει ο Ερντογάν και κάνει επίδειξη δύναμης. Κάνει επίδειξη δύναμης. Και εμείς δεν μιλάμε, δεν ενημερώνουμε. Μετά που βγήκε ο Τσίπρας το πρωί, έβαλε το Δημητριάδη να παίρνει τηλέφωνο για να κλείσει τα ραντεβού. Μέχρι τότε εξαφανισμένος. Στη συναυλία το απόγευμα. Και αυτά γη. Αυτά γιατί είναι ψέματα και κουνεί στη χέρα σου. Αυτό δεν έγινε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε. Αυτή τη στιγμή. Είμαστε σε κρίσιμες στιγμές. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Είμαστε σε πολύ κρίσιμη στιγμή στα εθνικά μας θέματα. Χρειάζεται αποφασιστική στάση. Αυτές οι έρευνες δεν πρέπει να γίνουν. Πρέπει να αποτραπούν. Έχετε ιστορική ευθύνη για να αποτραπούν. Εμείς δεν σας φοβόμαστε. Και να ξέρετε καλά, αυταπάτες που είχαν ορισμένοι από το χώρο μας, ότι μπορούν κάποιοι θεσμοί να λειτουργήσουν από μόνοι τους και να περιμένουμε να προχωρήσουν τα πράγματα από μόνα τους, που σε αυτή την καθυστέρηση πατάτε, ναι, την επόμενη φορά θα είμαστε αλλιώς. Να είστε σίγουροι, γιατί εμείς θα είμαστε αλλιώς. Σας παρακαλώ. Χωρίς αυταπάτες. Σας παρακαλώ. Όριμη, γιατί ταράζεστε. Μη προκαλείτε. Πιο όριμη. Σας παρακαλώ. Πιο αποφασιστική και προπαντός πιο αποτελεσματική. Γιατί αυτή η κοινωνία, ναι, σαφώς και θέλει να τιμωρηθούν αυτοί που τη χρεοκόπησαν. Και αυτό θα γίνει. Γιατί, όπως λέει και μια μαντινάδα, κυρία Βούλτεψη. Ολοκληρώστε με αυτή, κύριε Πολάκη. Όσο και αν είναι σκοτεινιά και καταχνιά μεγάλη, θα την ευρύ την περασά ο ήλιος να προβάλλει. Θα τον κάνουμε εμείς να προβάλλει. Να σας σίγουρο.